Τέλος τις δωρεάν βουτιές το καλοκαίρι, αφού όλες οι παραλίες του νησιού γίνονται ιδιωτικές και τα μπανάκια θα μας κοστίσουν πλέον ακριβά. Ναι, σου λεωφορούσε το ίδιο φόρεμα. Τύπημα τρομοκρατών στην Ελλάδα. Ετοίμαζε ο Χαρίδημος Ερακενός και η ομάδα του. Θα επιχειρούσε να απελευθερώσει τα μέλη των πυρήνων της Ελιάς. Και μια έκτακτη είδηση που μας έφτασε. Οδύνει στη Γερμανία για το σπασμένο νύχι της Κλόντια Σίφερ. Η κυβέρνηση προειδοποιεί ότι η πλανήτη έχει 2 μήνες περιθώριο να αντιμετωπίσει τον νεόφρεν έμπολα πριν εξελιχθεί σε ανθρωπιστική καταστροφή. Ο πανικός έχει ξαπλωθεί σε όλο τον κόσμο με αριθμούς ταχύτερους από αυτούς της επιδημίας. Έγινε τίποτα σοβαρό? Όχι, χρυσό μου, εσύ να κοιτάς την πάρτη σου. Άντε τώρα, πήγαινε να διαβάσεις. Εσύ καλά να μπαίνεις να έχετε χέρι σου και να μην δεις τα πράγματα σου από εδώ και από εκεί, εντάξει? Μην κολλήσεις και τίποτα. Εντάξει. Α, και να σου πω, όχι πολλές αγκαλιές στο σχολείο, μην κολλήσεις καμιά ψήρα. Άκουσες? Μα κύριε προπονητά, πότε θα βάλετε τα δίχτυα? Το είπα στον διευθυντή, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Προς! Κύριε Διευθυντή, όλοι τα παιδιά ρωτάνε πότε θα κάνουμε επιτέλους υπολογιστές, πότε θα έρθει επιτέλους αυτός ο δάσκαλος της πληροφορικής. Πότε θα φτιάξετε τα δίχτυα για το τέρμα? Και γιατί ήρθατε εδώ, τι θέλετε εγώ να κάνω? Να μας βοηθήσετε! Συγγνώμη παιδιά, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Πηγαίνετε. Εμπρός. Έλα, τα άμα θες. Χθες η κανονίκησε 5-1. Ναι, τι να σου λέω, σκίσανε. Μπορώ να καθίσω? Δεν κάθεστε. Γράφει τίποτα ενδιαφέρον? Ναι! Δεν έχει καθίσματα, πάμε να το πούμε στον μπαμπά μου. Μπαμπά, η τραπέζα δεν έχει καθίσματα. Και δηλαδή αγόρι μου, εγώ τι θες να κάνω, δεν δουλεύω στον Δήμο ή τίποτα. Έτσι κι αλλιώς πάει η παιδική χαρά. Όλο αυτό που βλέπετε, τώρα θα το κάνουν γήπεδο γκολ. Γήπεδο γκολ στο χωριό μας. Δεν το ξέρω αυτό. Μα τι έγινε, μαμά? Πολλά, παιδί μου, πολλά. Συγγνώμη, αλλά τι εννοείται γήπεδο γκολφ? Τουρισμός, ανάπτυξη, νέες θέσεις εργασίας. Ανάπτυξη για το χωριό μας. Διαφήμιση. Δηλαδή τώρα εμείς πού θα παίζουμε? Δεν ξέρω. Το σημαντικό είναι ότι γίνει γήπεδο γκολφ. Και δηλαδή δεν γίνεται τίποτα γι' αυτό? Δεν γίνεται τίποτα. Δηλαδή είναι η τελευταία φορά που θα παίξουμε στην παιδική χαρά. Μάλλον.
αποτελεσμάτων, γράφουμε το πρώτο κλάσμα μας, ένα δεύτερο, και επειδή έχουμε διαίρεση, κάνουμε την αντίστροφη πράξη, δηλαδή πολλαπλασιασμό. Και αντιστρέφουμε το δεύτερο κλάσμα μας, δηλαδή αντί 3/7 θα γίνουν 7/3. Καταλάβατε? Πάνω στο τριφύλι σου μαθαίνε το αύριο και το... Κυρία, να σας ρωτήσω κάτι. Ορίστε. Γιατί κάνουμε συνέχεια μάθημα? Πότε θα παίξουμε και λίγο? Γιατί ποτέ δεν αλλάζει τίποτα? Έτσι είναι ρε παιδιά το σχολείο. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν γίνεται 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 τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Δεν γίνεται τίποτα. Δεν γίνεται τίποτα. Δεν γίνεται τίποτα. Δεν γίνεται τίποτα. Δημοκρατία! Πανικός! Κατάρτιση! Πήρε ένα συνολάκι, όλα τα λεφτά. Λάμπει το φως στα πλωμένα μεσημέρια στον παιδιό, τις χαρές στις κρυφές, τις στιγμές των εφήβων. Λάμπει το φως μες στα πρωινά τα χάδια, στις καρδιές που χτυπάν δυνατά. Παρακαλώ, φωνάζε! Επανάσταση! Επανάσταση! Κατρακυλός στο λευκό, Δεν αλλάζει τίποτα! Φεύγουνε! στο μετρό ξαναζώ μια γλυκιά αυταπάτη, ζωντανεύω απ' το χθες, χείλη νεκρά και φεγγάρια που λάμπουν ψηλά να φωτίζουν τις γραμμές σε μια θάλασσα που αλλάζει μορφές και διπλώνει σαν χαρτί να χωράει στις καρδιές μας. Άνθρωποι μόνοι διασχίζουν τους δρόμους στην πόλη και το σκάνε κρυφά, ανεβαίνοντας το ευθέρα τη σκάλα για να ακούσουν τον ήλιο που μιλά. Μια αδιάκοπη γλώσσα με το φως του παιδιού στη φωνή και την ένα στριπνοή του